Γιώργη Πομάσκη, ομοσπονδιακό προπονητή Τύπου. Γεια σας. Είμαι ο Γιώργη Πομάσκη. Γεννήθηκα στη Βουλγαρία, μεγάλωσε σε μια εποχή που είχε προτεραιότητες τη ισχυρή οικογένεια, με λυμένα βασικά προβλήματα. Δουλειά, σπίτι, υγεία, φαγητό. Όσο για τον τομέα της παιδείας, η εκπαίδευση ήταν με πολύ βάτος και ουσία. Εγώ επέλεξα τον δρόμο του αθλητισμού, το αθλητικό σχολείο με σπουδαίους δασκάλους και προπονητές, οι οποίοι είχαν αρχές και όλο αυτό γινόταν μέσα αυτή η εκπαίδευση σε άριστες εγκαταστάσεις. Στη συνέχεια έγινε η μετάβασή μου στη Γυμναστική Ακαδημία, όπου ολοκλήρωσα τη θεωρία που πήρα από τους δασκάλους μου σε γνώση. Ακολούθησα τον υψηλό αθλητισμό με ατελείωτα ταξίδια για αγώνες και προετοιμασίες σαν αθλητής και ως σήμερα σαν προπονητής. Στο άθλημα, τα άλματα, στο κλασικό αθλητισμό. Ο χώρος αυτός με δίδαξε να μην κάνω διακρίσεις. Χωράμε όλοι για το αγώνισμά μου διαθέτει αγωνίσματα για όλους τους σωματότυπους, ανεξαρτήτως ύψους, βάρους, ανεξαρτήτως ικανοτήτων, γρήγορους, αργούς, δυνατούς, αδύναμους. Στο χώρο αυτό δεν χωράει ο φασισμός. Δεν χωράει ο ρατσισμός, η ξενοφοβία. Ζω τα τελευταία 30 χρόνια στην Ελλάδα. Μένω πιστός στα πιστεύω μου και συμπλέω με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Αθλητισμός για όλους και όχι πολυτέλεια για λίγους. Δυστυχώς και τα τελευταίες δεκαετίες στη Βουλγαρία δυσκολεύτηκε ο αθλητισμός σε όλους τους τομείς. Και εδώ με πόνος μπορώ να το συζητήσω μαζί σας. Διάβασα τη μυθολογία, προσπάθησα να τη φανταστώ, δυσκολεύτηκα. Μελέτησα ιστορία για να μπορέσω να κατανοήσω κάποιες αποφάσεις και πράξεις διάρκεια της εποχής. Δεν τα κατάλαβα τα πιο πολλά. Αν είναι δυνατόν να παίρνουμε τέτοιες αποφάσεις. Ζω στη σημερινή εποχή και δεν έχω δικαίωμα να αγνοήσω ό,τι γίνεται γύρω μου και να μην στηρίζω τους νέους, δημιουργώντας οράματα. Όλη μου η ενέργεια, η πείρα και η γνώση μου θέλω να τη μοιραστώ, να τη μεταδώσω και αυτός είναι ο στόχος μου και ο σκοπός της ζωής μου. Γι' αυτό είμαστε μαζί. Να γιατί βρίσκομαι εδώ για να βοηθήσω. Να γιατί στηρίζω το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Γιατί είναι το μόνο κόμμα που δεν μένει στα ίδια. Βλέπει μπροστά, δεν ξεχνάει το παρελθόν και παλεύει για ένα καλύτερο αύριο, για ένα καλύτερο κόσμο. Ευχαριστώ πολύ.